1-2, ναι. Σαν αλήτης σωστός, δεν έχω τρόπους και τρεστής. Πάνω κάτω το κεφάλι σαν σκυλάκι στο μπαρμπρίζ. Έχω πιάσει στο φακό μου χαμογέλα say cheese. Η νυφάπα λυρική και κάνει γύρω γύρω please. Μάγκα μου κι άμα το βρεις, άμα το νιώσεις το νιώσες. Αλλιώς θα κάτσεις να σκεφτείς. Τα πράγματα είναι αλλιώτικα, αξιώτικα που ζεις. Κι αν δεν στα μάθαν καλά, άκουτα απ' τους MC's. Για χαρά, αξά, το μέρος και το όνομα. Τούρτα στα μικρόφωνα, έχω μπίτια για σκότωμα. Περίμενε τα επόμενα, θα έρθουν να σε βρούνε. Μην κουράζεσαι, απλά περίμενε κι αυτά θα έρθουνε. Έχω λούκο εδώ, έχω και σπάνγκ εδώ. Έχω φραγκιά, φραγκαλουά, είμαι κι εγώ εδώ. Άλλος κολλάει, άλλος πίνει τυράκι σαν να είναι τσάι. Και το μικρόφωνο εδώ δεν είναι το μόνο που γυρνάει. Δεν ξέρω αν με πιάνεις, ξέρω τι λέω. Παίρνω όλη την ευθύνη, μα για τίποτα δεν φταίω. Στο αλφα το τελευταίο, ο τόνος μπαίνει εκεί. Αξά, καμιά σχέση με την ασφαλιστική. Αξά Specials. Από την άξιο θύμα, απ' τη γενιά που την παλεύει τσίμα τσίμα. Το χρήμα αιωρείται στον αέρα. Γιγάντια σφαιράκι με κουκκιδά, εκπαιδευμένη να σερφάρει τη σανίδα. Κι όσα είδα βασανίζουν το μυαλό μου κάθε στιγμή αδυναμίας. Την ώρα της μανίας, όταν σου φταίνε τα όνειρα γίνεσαι ο ίδιος καζαμίας. Την ώρα αποταμίας στα συστήματα της κοινωνίας. Την παλεύει με τα βίας για να καλύψει καπρίτσια κάποιας κυρίας. Από τα πρόθυρα της κρίσης πίνω χόρτο. Απ' το νησί φέρνουμε λόγο ντόπρο. Βλέπω παλιούς να ξαναχώνουν και καβλώνω. Ενώ σηκώνω κολοδάχτυλο στον νόμο. Από τη φύση για το δρόμο μόνο. Από τη φύση για το δρόμο με πάθος. Με κάθε λάθος με ηρεμεί ο μπάφος. Με ηρεμεί γιατί ξέρω πως ήμουν τάφος. Λυσίου 6, κάθετος δρόμος στην Ιπποκράτους. Κουκκίδα κράτους και δώσε μου το χέρι σου. Πάμε εκεί που γουστάρεις, πάμε στα μέρη σου. Πάμε σε κόσμους με χαμόγελα γεμάτους. Και πιο κεφάτους να ακουστούν οι φωνές μας. Να δώσουμε αγάπη, να ενωθούν οι καρδιές μας. Για έλα δίπλα μου και πες μου αυτά που σκέφτεσαι. Πες μου αυτά που νιώθεις παιδί μου χωρίς να ντρέπεσαι. Βλέπεις ο κόσμος γύρω σου έχει απάθεια. Χάθηκε η αγάπη, πεθάνε η συμπάθεια. Κι η τηλεπάθεια, η μόνη λύση. Επίθεση σε όποιον προσπαθεί να σε εμποδίσει. Να απελευθερωθείς, να ανοίξεις τα φτερά σου. Σκότωσε τη θλίψη σου και θάψε τη σκιά σου. Εμπόλεμη ζώνη Αθήνας εντός πεδίου. Είναι μεγάλη η ανηφόρα της Γαλατσίου. Δεν είμαι άνθρωπος χωρίς ελπίδες. Έχω κοιτάξει εκεί που εσύ δεν είδες. Κι αν η ζωή είναι μικρή και σε φοβίζει, σκέψου πως υπάρχει γυαλί που δεν ραγίζει. Φραγκάλου άλλου κοστούρτας είναι η εμβέλεια. Αγάπη στην Αξάρα και σε όλη την περιφέρεια. Yo, 1-2 από Νάξο μεριά. Σπεσιαλίτες, αξώτες όλοι πρώτοι στις λίστες. Από την Άξο, στις δρόμοι και στις πόλεις, στις πίστες. Όλοι οι αρτίστες κολογλύφτες ζητάνε αρρωγές, μα οι κλήσεις τους πέφτουνε απάνω σε φραγές. Εδώ ρε φιλαράκο το νησί στο μυαλό. Και τα μάτια μου στην πλάτη μου όταν μόνος περπατώ. Πιάνω μικρόφωνο και έχω στο πλάι μου αδερφό Μάικ στο όνστο. Ήχο ντούλα από τη Σαχαρνών. Είμαι απ' τη Σκάνταλ, τη Ρόουζ μέχρι τα 17. Είμαι απ' την πάνω στο Α, στα χρόνια τα λυκιακά εκεί που τα λουκέτα μπαίνανε στα σκοτεινά. Και στη θέα σου αράγματα περιφερειακά. Η μαγική πετράδα πάλι κάνει δουλειά. Η αρμάδα μαζεμένη από Νάξο μεριά. Μιχαλούκος Μπαρδανάκος και τέλος Ματρουά. Με Αρίστο Μαργαρίτη και Φραγκάλουα. Πιο τσιγάρο, πιο αλκοόλ, πιο χάστηση και πια κόκα. Δείξε σεβασμό και για μένα ρώτα πρώτα. Δώσε ένα μικρόφωνο με μια παραγωγή. Και δες από 20χρονο να γίνομαι παιδί. Σε την κάθε σου στιγμή σαν να είναι η τελευταία. Τους φίλους σου μαζί να περάσετε ωραία. Όχι αδερφέ, εγώ δεν είμαι ένας αλήτης. Είμαι ο Γκαμάικ ή αλλιώς ο Μαργαρίτης. Μιχάλης για γνωστούς και Μιχαλάκης για τους φίλους. Έχω τους δικούς μου σκύλους. Τη δική μου την αγέλη, άξα και το μετά στα χέρια μου τι θα μου φέρει. Είναι τα παιδιά απ' τα όρεινα της Νάξου. Μην το στόμα σου μουνί ή αλλιώς φυλάξου. Για την Άξο ρε μουνιά, από Σόφια μεριά. Στην πατρίδα, στη θάλασσα, τα ζεστά μου φιλιά.